Ακόμα και σήμερα ο κόσμος αναγνωρίζει την αγωνιστικότητα του Κουκουέ και πιστεύει τους κομμουνιστές και στο χώρο εργασίας αλλά και γενικότερα στο κίνημα. Παρ' όλα αυτά όμως, στην περίοδο των εκλογών, αυτό δεν αποτυπώνεται στους ψήφους. Ο κόσμος αποφασίζει να δώσει την ψήφο του αλλού. Και αυτό φαίνεται ότι διανύουμε και τώρα μια τέτοια περίοδο, αλλά περιγράφεται και κάπως στο βιβλίο. Αν μπορείτε να μας δώσετε μια πείρα από την περίοδο με το Πασόκ, θα μπορούσε να βοηθήσει και σήμερα. Καλή ερώτηση με πολλά ζητήματα μαζί. Και νομίζω ότι υπάρχει σύγχρονη πείρα, δεν χρειάζεται από τότε ή να αναφέρουμε την τότε πείρα, με δεδομένο ότι και τότε υπήρχε το πρόβλημα, δεν είναι τωρινό και πάντα θα υπάρχει. Όσο υπάρχει αυτός ο συσχετισμός δυνάμεις, τον οποίο παλεύουμε να αλλάξουμε, αυτό είναι το κύριο. Και η αστική τάξη δεν πρόκειται να αφήσει χωρίς αναχώματα την υπόθεση. Είδατε ότι μετά το 2012 και τη μεγάλη αποστροφή ψηφοφόρων του ΠΑΣΟΚ στο ίδιο το ΠΑΣΟΚ, για να μπορέσει να δημιουργήσει η ίδια προϋποθέσεις ώστε να μπορεί να ενσωματώνει κόσμο, ενίσχυσε το ΣΥΡΙΖΑ. Η αστική τάξη τον ενίσχυσε. Δεν νομίζω να θεωρεί κανένας ότι ξαφνικά ο ΣΥΡΙΖΑ από 3% έγινε ένα κόμμα που κυβέρνησε. Κάποιοι τον στήριξαν και δεν είναι άλλοι από τους καπιταλιστές. Ή ένα κομμάτι των καπιταλιστών στη δοσμένη περίοδο, η πλειοψηφία της αστικής τάξης, γιατί και η Νέα Δημοκρατία είχε μεγάλη φθορά και έπρεπε να γίνει αυτό. Και μάλιστα αυτό έγινε, και γι' αυτό λέω η αστική τάξη, συσπηρώνοντας ο ΣΥΡΙΖΑ ένα πολύ μεγάλο κομμάτι του ΠΑΣΟΚ. Το υποτιθέμενο καλό ΠΑΣΟΚ, το παλιό ΠΑΣΟΚ κτλ. Κτλ. Δεν υπάρχει καλό και κακό ΠΑΣΟΚ. Η σοσιαλδημοκρατία είναι από γεννησιμιού της, ενώ από τον 20ο αιώνα ακόμα, είναι η δύναμη εκείνη της αστικής τάξης που έχει την ικανότητα να ενσωματώνει μάζες, δημιουργώντας, αυτό είναι το ανάχωμα, δημιουργώντας αναχώματα στο να στρέφονται ριζοσπαστικά προς την ταξική πάλι και σε τελευταία ανάλυση την πολιτική πάλι για το ζήτημα της εξουσίας εργατικής τάξης. Αυτό, δηλαδή το ότι υπάρχει τότε, ας πω για το τότε, επειδή ρωτήθηκε για το τότε, το ότι υπήρχε ο κόσμος όντως που συμπαθούσε το κόμμα, πρόσβλεπε στο κόμμα, θεωρούσε ότι το κόμμα αγωνίζεται για τα δικά του δίκαια, όπως και τώρα, δεν σημαίνει ότι ταυτόχρονα σπαζόταν την πολιτική του Κουκουέ. Γιατί, επειδή μιλάμε για ψήφο τώρα, η ψήφος τι είναι? Η ψήφος σημαίνει, ας πω και πιο χαλαρά ακόμα, λέω τη λέξη χαλαρά, συνειδητοποίηση της αναγκαιότητας για τον άλλο δρόμο, το δρόμο που λέει το κόμμα. Λέω όχι ολόκληρα μερικές φορές τη συνείδηση πολλών ανθρώπων, αλλά αυτό είναι το κύριο και το κρίσιμο. Δηλαδή για να ψηφίσει ο Έλλας Κουκουέ σημαίνει ότι έχει ήδη συνειδητοποιήσει την αναγκαιότητα να απεγκλωβιστεί από την αστική πολιτική, να μην εγκλωβιστεί στη σοσιαλδημοκρατία, να μην πάει στον οπορτουνισμό που και αυτός, ας πούμε, του τάζει μερικές φορές καλύτερες μέρες και μάλιστα δρώντας με πολιτική ενσωμάτωση στο σύστημα να του μιλάει επαναστατικά. Και καταλαβαίνει ότι τέλος πάντων δεν υπάρχει άλλος δρόμος από την ενίσχυση του Κουκουέ. Αυτό υπήρχε και τότε. Μάλιστα τότε λέγαμε το εξής, τη δεκαετία του 70 και του 80, ότι η συνδικαλιστική μας επιρροή ήταν πολύ, πολύ μεγαλύτερη και ήταν αντικειμενικά πολύ μεγαλύτερη από την πολιτική επιρροή του κόμματος. Παρόλο που το κόμμα τότε είχε ψηλό ποσοστό. Δηλαδή είχε φτάσει κοντά στο 10%, μάλλον το είχε περάσει καλά στις εκλογές του 80, αν θυμάμαι καλά. Επομένως και τότε υπήρχε τέτοιο ζήτημα. Το θέμα δεν είναι να συγκρίνουμε ανάμεσα στη συμπάθεια στο Κουκουέ και στην επιλογή της συμπόρευσης με το Κουκουέ, αλλά να κάνουμε πράξη με τη δική μας δράση, μάλλον να βάλουμε στη ζωή με τη δική μας δράση όλες εκείνες τις προϋποθέσεις που χρειάζονται ώστε να απεγκλωβίζονται εργατικές λαϊκές δυνάμεις από την πολιτική της σοσιαλδημοκρατίας, από την αστική πολιτική συνολικά, αλλά και από την πολιτική σοσιαλδημοκρατίας, και να συμπορεύονται με το Κουκουέ. Και λέω, έχουμε πείρα και από τη σημερινή δράση, γιατί θέλω να σας θυμίσω λίγο ότι πριν μερικούς μήνες η Κεντρική Επιτροπή του Κουκουέ είχε βγάλει ένα κάλεσμα, όπου στο κάλεσμα αυτό είχε
ολόκληρο πλαίσιο στόχων που απαντούσαν στη σημερινή πραγματικότητα για τα συμφέροντα της εργατικής τάξης και των άλλων φτωχολαϊκών στρωμάτων, δίνοντας όμως ταυτόχρονα και τη διέξοδο. Και μάλιστα η Κεντρική Επιτροπή έλεγε στην απόφαση της τότε ότι η δουλειά με αυτό το κάλεσμα δεν είναι μια δουλειά η οποία θα γίνεται για μερικούς μήνες, αλλά είναι μπούσουλας για τη δουλειά μας με βάση τις αποφάσεις του 21ου Συνεδρίου. Άρα πρέπει να δουλέψουμε με αυτό. Τι ήταν αυτό? Ήταν ακριβώς αυτό που είπα πριν. Να γινόμαστε όλο ένα και πιο ικανοί, ώστε αυτούς τους ανθρώπους που συμπαθούν σήμερα το ΚΚΕ αλλά δεν έρχονται κοντά του, γιατί για να μην ψηφίσουν σημαίνει δεν έρχονται κοντά του, άρα πολιτικά δεν έχουν συνειδητοποιήσει την αναγκαιότητα ενίσχυσης του ΚΚΕ, πολύ περισσότερο συμπόρευσης που σημαίνει και δράση. Και εμείς αυτό θέλουμε. Δεν θέλουμε μόνο ψήφο. Εμείς θέλουμε το λαό δραστήριο. Γιατί κοιτάξτε, με ψήφο δεν πρόκειται να γίνει σοσιαλισμός. Η επανάσταση θέλει ταξική πάλι, θέλει δράση, θέλει. Αλλά θέλει από τώρα. Πώς να το πω. Να προετοιμαζόμαστε γι' αυτό και να προετοιμάζεται και η εργατική τάξη γι' αυτό. Να μαθαίνει δηλαδή να παλεύει. Γι' αυτό υπάρχουν τα σωματεία, γι' αυτό υπάρχει το εργατικό συνδικαλιστικό κίνημα, γι' αυτό υπάρχει το άλλο μαζικό κίνημα. Γι' αυτό δρούμε εμείς πρωτοπόρα μέσα σε αυτό. Αλλά ταυτόχρονα δεν μας φτάνει αυτό. Χωρίς λοιπόν τη συνειδητή δουλειά που πρέπει να κάνουμε με την πολιτική του ΚΚΕ σε αυτούς τους ανθρώπους, δεν φτάνει το άκουσμα του ότι ναι, καλό το ΚΚΕ παλεύει, ώστε να εξασφαλίσουμε ότι αυτοί θα γίνουν ψηφοφόροι του ΚΚΕ, φίλοι του ΚΚΕ, πολύ περισσότερο οπαδοί. Εμείς τους θέλουμε και δραστήριους με την έννοια του να παλεύουν οι ίδιοι, να τους χρεώνουμε δουλειά, καθήκοντα, να παλεύουν οι ίδιοι για το κόμμα, μέσα στο κίνημα πρώτα απ' όλα, το εργατικό συνδικαλιστικό, αλλά και στο υπόλοιπο μαζικό κίνημα. Άρα λοιπόν δεν είναι ένα ζήτημα το οποίο υπήρχε τότε, υπάρχει μάλλον υπάρχει σήμερα, δεν υπήρχε τότε, υπάρχει πάντα. Η διαπάλη είναι δύσκολο ζήτημα, διότι δεν παλεύουμε μόνο εμείς, παλεύει και αστική τάξη. Τι λέμε τώρα για παράδειγμα, να το πω και αλλιώς. Δεν λέμε ότι πρέπει να δρούμε με τέτοιο τρόπο ώστε να μην εγκλωβίσεται ο εργαζόμενος κόσμος, ο εργαζόμενος λαός, στο μικρότερο κακό και σε μια κυβερνητική αναλλαγή, πιστεύοντας ότι μπορεί να έρθουν καλύτερες μέρες. Λίγο καλύτερες. Κάς δεν λέει ότι θα έρθουν, θα του λυθούν όλα τα προβλήματα. Δεν το λέμε. Αυτό πρέπει να το κάνουμε δράση, να το μετατρέψουμε σε δράση. Και πώς θα το μετατρέψουμε σε δράση? Σύνθετη δουλειά. Με τη σύμμωση με τη δουλειά μας. Με την πολιτική του κόμματος, η οποία πρέπει να είναι ασταμάτητη, καθημερινή και μάλιστα να αξιοποιεί τις εξελίξεις οι οποίες είναι πυκνές και μας δίνουν αυτή τη δυνατότητα. Λέω πυκνές και μας δίνουν αυτή τη δυνατότητα, γιατί κοιτάξτε τώρα. Έχουμε ένα υπεργαλιστικό πόλεμο στη γειτονιά μας, δεν είναι μακριά. Και μάλιστα στην Ευρώπη. Και δεν είναι υπεργαλιστικός πόλεμος ανάμεσα σε δύο καπιταλιστικά κράτη. Είναι υπεργαλιστικό πόλεμο ανάμεσα σε δύο καπιταλιστικές συμμαχίες που είναι ΝΑΤΟ, Ευρωπαϊκή Ένωση από μια μεριά, Ρωσία με τους συμμάχους της από την άλλη και η Κίνα είναι μέσα και ας μη φαίνεται, με κίνδυνο να γενικευτεί, σημαντικό ζήτημα. Και δεύτερο, βρισκόμαστε σε συνθήκες όπου όλοι μιλάνε για ακρίβεια, δηλαδή ένας πληθωρισμός μεγάλος ο οποίος προήλθε από το χρήμα που δώσανε για να αντιμετωπίσουν την κρίση οι καπιταλιστές. Και ταυτόχρονα όλοι μιλάνε σήμερα για μια νέα οικονομική καπιταλιστική κρίση. Δηλαδή περιμένουμε καινούργια δεινά για τον κόσμο. Αυτά πώς τα εντάσσουμε τώρα όλα αυτά μαζί που μας δίνουν τη δυνατότητα πολύ, όχι πολύ εύκολα, πρέπει να ξέρουμε να το κάνουμε, αλλά και τον πόλεμο και την κρίση τη φέρνει η αστική τάξη, τη φέρνουν οι καπιταλιστές. Άρα τον αντίπαλο να δείξουμε. Πρώτα απ' όλα να μιλήσουμε με τον κόσμο στα προβλήματα του, που οφείλονται, ποια είναι η αιτία τους. Και μετά να τον εντάξουμε στην πάλη, αυτή που λέμε αύξηση των μισθών, συλλογικές συμβάσεις, να μειωθούν, να καταργηθούν οι φόροι αυτοί, οι έμεση κτλ. Να μειωθεί η τιμή στο ρεύμα, στην ενέργεια, το δημόσιο σύστημα υγείας κτλ. Τα ξέρετε, δεν με αναφέρω. Αλλά αυτά από μόνα τους δεν θα του καλυτερέψουν τη ζωή. Δεν φτάνουν για να του καλυτερέψουν τη ζωή. Επομένως πρέπει να το μιλήσουμε και για τον άλλο δρόμο. Αλλιώς, πώς θα έρθει στον ΚΚΕ? Η συμπάθεια δεν φτάνει. Αυτό το είχαμε και τότε. Δεν είναι το ορεινό ζήτημα.
Είναι άλλο ζήτημα το ότι τότε είχαμε και ορισμένες, δεν θα το πω αυταπάτες, αλλά ήταν η πολιτική μας τέτοια που έλεγε ότι πιθανά κάνοντας μια κυβέρνηση με το ΠΑΣΟΚ μπορούμε να ανοίξουμε το δρόμο για τον σοσιαλισμό. Το λέω έτσι πολύ γρήγορα, τα έχουμε συζητήσει αυτά, τα έχουμε, πώς να το πω, επεξεργαστεί πολύ καλά και έχουμε το πρόγραμμά μας από το 19ο συνέδριο, έχουμε το 20ο συνέδριο και το 21ο που τα αναλύουμε. Έχουμε δηλαδή σήμερα γερές βάσεις. Αλλά αυτές πρέπει να τις κάνουμε υπόθεση του κόσμου. Και αυτό επίσης, και να πω αυτό και να κλείσω, για να μην σας κουράζω άλλο, δεν είναι μόνο θέμα ζήμωσης. Εντάξει, χρειάζεται. Χρειάζεται ζήμωση, χρειάζεται διαφώτιση, χρειάζεται κουβέντα. Και μάλιστα τώρα με αυτά τα μεγάλα ζητήματα, που είναι συνθετά και πολύπλοκα, δηλαδή πόλεμος και οικονομική κρίση, χρειάζεται να κάνουμε ακόμα πιο πολλή δουλειά. Ενώ και σε ποιότητα και σε ποσότητα. Άρα χρειάζεται να ανεβάσουμε και ρυθμούς. Η δουλειά αυτή όμως δεν φτάνει. Δηλαδή δεν φτάνει το ζήτημα της κουβέντας και της διαφώτισης. Η οποία μπορεί να είναι και πολύμορφη. Μπορεί να είναι με αφορμή τη συζήτηση ενός βιβλίου, και αυτού του βιβλίου. Αλλά και ενός βιβλίου της σύγχρονης εποχής άλλου. Ενός λογοτεχνικού βιβλίου. Έχουμε, δόξα τω Θεώ, το δικό μας Θεό, έχουμε πολλά βιβλία τα οποία μπορούν να βοηθήσουν σε αυτό. Έχουμε τα ντοκουμέντα μας. Έχουμε βάσει τα προβλήματα που ζει ο κόσμος και μπορούμε να ανοίξουμε κουβέντα. Να πιαστούμε από αυτό και να ανοίξουμε ολόκληρη κουβέντα. Αλλά ταυτόχρονα πρέπει αυτόν τον κόσμο να το βάζουμε τον ίδιο να παλεύει. Χωρίς να μπει ο ίδιος στην πάλη, το οποίο επίσης δεν είναι και εύκολο ζήτημα, αλλά πρέπει να τον βάλουμε. Δηλαδή πρέπει να του πούμε του ίδιου αυτό που μπαίνει μέσα στο βιβλίο, ότι τότε παιδευόμασταν ένα χρόνο για να γίνει αυτή η απεργία. Εντάξει, δεν ήταν ένας χρόνος ακριβώς, ήταν 8 μήνες, αλλά τόσο παιδευόμασταν για να γίνει αυτή η απεργία. Είχαμε να αντιμετωπίσουμε τέτοια ζητήματα που να τους βάλουμε να καταλάβουν ότι χωρίς αυτούς, δηλαδή χωρίς τη δικιά τους συμμετοχή στην απεργία, δεν υπήρχε περίπτωση να βελτιώσουν τη ζωή τους. Αυτό χρειάζεται και τώρα. Και είναι αυτή μια πολύ σύντομη δουλειά. Νομίζω ότι έχουμε εργαλεία. Πρέπει να τα αξιοποιήσουμε και λέω έχουμε εργαλεία γιατί έχουμε ολόκληρη πείρα από το κόμμα μας, από την εκατοντάχρονη πορεία του. Έχουμε τα ντοκουμέντα μας. Έχουμε βιβλιογραφία. Ας πούμε, όλο αυτό το θέμα που έχει η έκθεση για τον εργάσιμο χρόνο, που είναι το κλειδί της εκμετάλλευσης, μπορούμε να το αξιοποιούμε για να κάνουμε δουλειά, γιατί χρειάζεται σήμερα, όπου όλοι μιλάνε για ψηφιακή οικονομία, να μειωθεί ο χρόνος και μπορεί και 6 ώρες να δουλεύουν οι εργαζόμενοι, γιατί αυξάνεται η παραγωγικότητα της εργασίας στο έπακρο και πολλαπλασιάζονται αμύθιτα τα κέρδη των καπιταλιστών. Να μια δουλειά, ας πούμε, τέτοια που έλεγα πριν. Και αυτό πρέπει να παλέψουμε για να γίνει. Γιατί οι καπιταλιστές θέλουν 8 ώρες, πετάνε τους εργάτες στον δρόμο ή βάζουν και μερική απασχόληση, για να μην φαίνεται η ανεργία μεγάλη, διότι ακριβώς αυτό που τους νοιάζει είναι να καρπώνονται όλη την παραγωγικότητα της εργασίας, που σημαίνει τον αμύθιτο πλούτο που παράγεται από αυτήν και τον παράγουν οι εργάτες. Να λέω αυτό το ζήτημα. Τέτοια δουλειά χρειάζεται να κάνουμε. Και νομίζω ότι μπορούμε να την κάνουμε. Δηλαδή σήμερα πια είμαστε και έμπειροι. Έχουμε και επεξεργασίες. Πολλοί συνάδελφοί μας στο σήμερα μας μεταφέρουν πως ο αγώνας πολλές φορές δεν έχει αποτελέσματα. Όπως επίσης και η δράση των σωματείων με τις απεργίες και αυτά είναι κάποιες πρακτικές ξεπερασμένες. Αντίστοιχη πείρα, ας πούμε, μεταφέρεται και μέσα στο βιβλίο σας. Πώς το αντιμετωπίζετε αυτό το ζήτημα? Ξέρετε, εμείς έχουμε ένα σύνθημα ότι χαμένος αγώνας είναι αυτός που δεν γίνεται. Αλλά έχει πολύ περιεχόμενο. Και λέω έχει πολύ περιεχόμενο γιατί έχει και μεγάλη ιστορία το εργατικό κίνημα. Από την εποχή ακόμα του Μάρξ και του Έγκελς, δηλαδή το 1848 ως ορόσημο χρονικό, γιατί τότε γράφτηκε το μανιφέστο του Κομμουνιστικού Κόμματος, το πρώτο πρόγραμμα Κομμουνιστικού Κόμματος, και έγινε και το πρώτο Κομμουνιστικό Κόμμα, η Ένωση Κομμουνιστών. Μετατράπηκε η Ένωση Ειδικής στην Ένωση των Κομμουνιστών. Γιατί τα λέω αυτά? Γιατί δεν σημαίνει ότι όλοι οι αγώνες που έκανε η εργατική τάξη έδωσαν αποτέλεσμα άμεσο. Πρώτο βασικό ζήτημα, επειδή το γιορτάζουμε και καλά κάνει το εργατικό κίνημα κάθε Πρωτομαγιά, είναι το Οκτάωρο. Το οποίο εκτός από νεκρούς στην Πρωτομαγιάτικη συγκέντρωση στο Σικάγο, είχε και τους 4
που τους εκτέλεσαν δια απαγχωνισμού. Και μάλιστα ένας από τους τέσσερις που ήταν και ο πιο συνειδητός, γιατί ήταν μέλος του τότε Σοσιαλιστικού Κόμματος, ο Πάρσονς, είχε γλιτώσει αυτό το να τον πιάσουν και πήγε και παραδόθηκε για να δικαστεί μαζί με τους συντρόφους του. Μετά την κινητοποίηση αυτή δεν είχαν αποτέλεσμα. Ήταν χαμένος αγώνας. Το λέω γιατί και η ιστορία καμιά φορά μας βοηθάει σε αυτό. Δεν σημαίνει ότι ένας αγώνας που ξεκινά είναι σίγουρο ότι θα νικήσει. Αυτό δεν σημαίνει όμως, και δεν λέω για αγώνα συνδικαλιστικού, και επανάσταση μπορεί να δημιουργηθούν προϋποθέσεις να γίνει και να μην νικήσει. Αυτό σημαίνει ότι δεν έπρεπε να γίνει. Οι οπορτουνιστές μάλιστα για μας, για την Ελλάδα, έχουν γράψει βιβλία με τίτλους «Η αδύναμη επανάσταση», «Η επανάσταση που δεν νίκησε», με περιεχόμενο ότι δεν μπορούσε να νικήσει. Και τι λένε, την περίοδο 41-49, η μεγαλύτερη εποπτεία που έχει γράψει ο ελληνικός λαός, οι οπορτουνιστές λένε ότι ήταν αδύναμη η επανάσταση. Γι' αυτό δεν έπρεπε καν να ξεκινήσει. Άρα μην ξεκινήσει ποτέ, κανένας αγώνας. Τα λέω όλα αυτά από την αρνητική του σκοπιά για να συνειδητοποιήσουμε το ότι η κομμούνα του Παρισιού, η πρώτη, ας το πω, απόπειρα να πάρει η εργατική τάξη στην εξουσία, κράτησε 72 μέρες, αλλά η πείρα της τροφοδότησε την Οκτωβριανή Επανάσταση. Άρα ήταν χαμένος αγώνας, γιατί δεν νίκησε. Ας πάμε λοιπόν και στο σήμερα. Ναι, δεν σημαίνει ότι όλοι οι αγώνες θα νικήσουν. Μπορεί να βγούμε σε μια κινητοποίηση η οποία να είναι μαζική, και μαζική ακόμα, να συμμετέχει, αλλά να σας πω, η εργοδοσία να έχει, πώς να το πω, να είναι πιο ισχυρή στη δοσμένη στιγμή, γιατί και αυτά παίζουν ρόλο. Θα σας πω και μια εμπειρία από αυτή την απεργία που λέει το βιβλίο. Να είναι πολύ πιο ισχυρή, να μην πήρε υπόψη του το συνδικαλιστικό κίνημα στη δοσμένη στιγμή όλους τους παράγοντες που θα έπρεπε να πάρει, και να χάσει, δεν θα έπρεπε να γίνει αγώνας. Αυτό είναι λάθος. Για παράδειγμα, εμείς όταν ξεκινήσαμε την απεργία, είχαμε δύο βαπόρια έτοιμα να πέσουν στη θάλασσα. Ένα τρίτο βαπόρι, πιο μικρό, φεριμπότ, το οποίο τέλειωνε και αυτό. Και ξέραμε ότι τα δύο βαπόρια που ήταν να πέσουν στη θάλασσα είχαν ρήτρα. Ότι αν καθυστερούσαν να πέσουν στη θάλασσα, θα πλήρωνε το ναυπηγείο ρήτρα στον εφοπλιστή. Συν την τράπεζα και τα δάνεια που είχε πάρει για να μπορεί το ναυπηγείο να δουλεύει. Θα μου πείτε πώς το ξέραμε. Είχαμε άνθρωπο που μας το. Δεν τα λέω όλα ανοιχτά, άμα ήταν θα τα έγραφα και στο βιβλίο, δεν χρειάζεται. Υπάρχουν και μερικά πράγματα που τα κρατάμε γιατί τα χρειαζόμαστε να τα κρατάμε. Τέλος πάντων, υπήρχε αυτό, και αυτό, γι' αυτό αποφασίσαμε να κάνουμε στη δοσμένη στιγμή την απεργία. Ήταν η στιγμή που έπρεπε τα βαπόρια να πέσουν στη θάλασσα. Και έπρεπε να τον μπλοκάρουμε τότε. Τότε θα του ασκούσαμε τη μεγαλύτερη πίεση. Αυτό πάντα μπορεί να μην το παίρνουμε υπόψη μας ολοκληρωμένα και να μην έχουμε επιτυχία σε μια απεργία. Ανασυντασσόμαστε όμως άμα δεν έχουμε επιτυχία σε μια απεργία. Αυτό έχει δείξει η ιστορία. Κοιτάξτε, έχουμε μερικά παραδείγματα σήμερα τα οποία μπορούν να φωτίσουν τέτοιες πλευρές. Τα οποία τα βλέπουμε όμως ως θετικά αποτελέσματα τώρα. Η ιστορία, για να φτάσουμε στο τώρα, και θα πω ποια παραδείγματα είναι. Κόσκο. Και λέω Κόσκο γιατί είναι το μεγαλύτερο μονοπόλιο στο οποίο οι εργάτες κατάφεραν να υπογράψουν συλλογική σύμβαση. Δεν λέω για τους οικοδόμους, έχουν αρκετή εμπειρία κτλ. Η e-food, που επίσης πρέπει να δούμε εδώ και την επίδραση κινητοποιήσεων άλλων εργατικών συνδικαλιστικών κινημάτων. Η e-food οργάνωσε την απεργία, την πρώτη που έσπασε τη λογική συνεργάστες και έχουμε σχέση εργασίας μισθωτή,
όταν αυτό το πάλεψαν οι ίδιοι οι Λιβεράδες στην Ισπανία και έγινε νόμος στην Ισπανία μετά από τον αγώνα τους ότι είναι μισθωτή εργασία και όχι ΕΒΕ, γιατί σαν ΕΒΕ τους θέλανε. Λέω πως βοηθάει καμιά φορά και η άλλη κινητοποίηση σε άλλη χώρα. Και όλα αυτά, και αυτά πρέπει να τα παίρνουν υπόψη μας. Οι Κόσκο σύντροφοι δεν είναι ζήτημα ενός χρόνου, ούτε δύο χρόνων. Πότε ξεκίνησε να οργανώνεται όλο αυτό το συγκρότημα κάτω στο λιμάνι, στους προβλήτες που ξεφορτώνουν τα κοντέινερ? Ήταν ακόμα Νέα Δημοκρατία με Καραμαλή κυβέρνηση. Και η Νέα Δημοκρατία το 2009 έπεσε από την κυβέρνηση και ανέβηκε το Πασόκ. Τότε πρώτο ήρθαν οι Κινέζοι και μάλιστα έλεγαν από τότε ότι εδώ στην Ελλάδα γίνονται πολλές απεργίες. Και δεν είναι καλό πράγμα. Εμείς στην Κίνα δεν κάνουμε απεργίες. Αλλά δουλεύουμε για να προκόψουμε. Ποιες είναι οι προϋποθέσεις, οι ελάχιστες προϋποθέσεις? Αυτό που λέμε η δουλειά του μυρμηγκιού όλα αυτά τα χρόνια μέσα στους εργάτες, οι οποίοι μερικές φορές σου δείχνουν ότι δεν τα αποδέχονται ή ότι δεν συμφωνούν μαζί σου, αλλά τα δουλεύουν μες στο μυαλό τους. Η έκφραση που μπαίνει μέσα στο βιβλίο, να παλεύουν μέσα τους, αυτό είναι. Να παλεύουν μέσα τους αυτά που τους λες, ώστε να σου δίνει τη δυνατότητα να ξαναπάς και να κουβεντιάσεις μαζί του, να ξεδιαλύνεις πράγματα. Και έγιναν κινητοποίησεις. Θυμάστε κινητοποίηση για να μπουν στα βαριά και τα πηγήνα? Πήραν υπόσχεση και δεν μπήκανε. Και γίνεται το ατύχημα, έχοντας όμως κερδίσει το σωματείο την πλειοψηφία των εργατών μέσα στο χώρο, παρόλο που η εργοδοσία έχει φτιάξει εργοδοτικό σωματείο, και μετά από όλα αυτά τα χρόνια δουλειάς, με αφορμή το ατύχημα και την συμφωνία να πάρουν μέτρα ασφάλειας στο χώρο δουλειάς, έρχεται καπάκι διεκδίκηση συλλογικής σύμβασης, ήταν σε αγωνιστική ανάθεση εργαζόμενοι και πολύ καλά κάνανε, και φτάσανε στο αποτέλεσμα να υπογράψουν σύμβαση. Γινόταν πριν 5 χρόνια, δεν θα το είχαν καταφέρει. Αυτό όλο, γιατί σας το είπα? Γιατί μερικές φορές ορισμένα πράγματα τα βλέπουμε, λες και έγινα ξαφνικά τώρα. Τώρα κάναμε μια δουλειά και έγινε. Δεν είναι έτσι. Προϋποθέτει ο κομμουνιστής να μπει μέσα στον χώρο δουλειάς, γι' αυτό λέμε πάμε και με αποστολή, να ξεκινήσει η δουλειά του μυρμηγκιού, ακούραστη και ασταμάτητη, να μην λείπατε χρόνο, να προετοιμάσετε πολύ καλά. Και όταν λέω κομμουνιστής, εννοώ η κομματική οργάνωση ολόκληρη, η κόβα δηλαδή, η ΚΝΕ, η οπαδή, γιατί υπάρχει και απ' έξω κόσμος που συμβάλλει και βοηθάει πολύ καλά μάλιστα, για να γίνει αυτό που γίνεται, η συσπήρωση με αυτά τα αιτήματα που έτσι κι αλλιώς τα θεωρούν δικά τους. Γιατί δεν μπορεί να δουλεύει ο άλλος με 700 ευρώ και να κινδυνεύει η ζωή του, να ανεβαίνει στο γερανό και να μην ξέρει αν θα πάει στο σπίτι, όπως εμείς στο ναυπηγείο που ανεβαίναμε στο βαπόρι με το ένα χέρι στο σειρματόσκηνο του γερανού και με το πόδι ανοιχτό για να κρατάμε ισορροπία και να ξέρουμε άμα πέσουμε ή απέσει ο γερανός το σειρματόσκηνο, ή να ανάβουμε το οξυγόνο και να είναι χαλασμένο το λάστιχο και να σκάει ασετιλίνη και να πηγαίνουμε καλιά μας. Θέλει δουλειά λοιπόν. Θέλω να πάρω ένα δεύτερο ζήτημα. Δεν υπάρχει συνταγή, σύντροφοι και φίλοι. Ο κάθε χώρο δουλειάς είναι ξεχωριστός, είτε μεγάλος είτε μικρός. Και δεν εννοώ μικρό χώρο δουλειάς. Ένα μαγαζί με έναν υπάλληλο ή έναν, πώς να το πω, μικροβιοτέχνη που επίσης έχει ένα-δυο εργάτες μαζί του. Ενώ αυτούς που είναι πάνω από 10 και τα λοιπά. Δεν είναι το ίδιο. Κάθε τόπος δουλειάς είναι και ξεχωριστό πράγμα. Ξεχωριστές συνθήκες, ιδιαίτερες, τις μελετάμε καλά. Σκεφτόμαστε από πού θα αρχίσουμε να ξυλώνουμε το πλόβερ, συζητώντας με τους εργάτες.
πώς θα αντιπαρατεθούμε στο αφεντικό. Το πώς θα αντιπαρατεθεί στο αφεντικό είναι σημαντικό. Πάλι να σας πω εδώ τότε στον Αυπηγείο για εκείνη την απεργία. Εμείς ήμασταν λίγο τυχεροί γιατί κάναμε και μια ταρζανιά. Έτσι απολυθήκαμε κιόλα. Ποια ήταν η ταρζανιά? Το 1980 τον Ιούλη, ξέρετε, στην έτοιμα απ' έξω σκοτώθηκε, δολοφονήσαν τη συντρόφισά μας, τη Σωτηρία Βασιλακοπούλου. Τότε το κόμμα μας είπε την επόμενη μέρα αν μπορούμε να κάνουμε κινητοποίηση της χώρας δουλειάς, όπου μπορούμε να κάνουμε. Πήγαμε κι εμείς νεολαίοι μαζί με ένα-δυο συντρόφους πιο μεγάλους από την ΚΟΒ. Πριν μπούμε το πρωί στο ναυπηγείο, το συζητήσαμε λίγο στο πόδι, μοιράσαμε τη δουλειά και είπαμε. Χωριζόμαστε στα τέσσερα, βρήκαμε και ποιοι θα πάμε για να μην έχουμε υποχρεώσεις αν μας απολύσουν. Μην φύγει κανένας δηλαδή που είναι οικογενειάρχης και έχει παιδιά. Λοιπόν, θα μπούμε μέσα, λέμε, θα χωρίσουμε το ναυπηγείο στα τέσσερα. Σε ένα τέταρτο το πολύ έχουμε κουβεντιάσει με όλους και μαζευόμαστε να δούμε αν θα το κάνουμε ή δεν θα το κάνουμε. Και ρώτησαν όλοι, και τι θα πούμε? Ότι δεν έχουμε νερό να πιούμε. Είχαν τρεις μέρες να φέρουν νερό, γιατί νερό δεν είχε το ναυπηγείο, φέρνανε με την υδροφόρα. Και Ιούλης μήνας να καίει το, η λαμαρίνα από πάνω και να σκάς. Ούτε να πληθείς. Και πιάνει η σύντροφη. Γι' αυτό λέω κάναμε τα αρσένια, αλλά μας έπιασε. Και σε μισή ώρα μέσα το πρωί δεν ακουγόταν ούτε σφυριά. Και ήρθε ο διευθυντής από πάνω να μας κάνει τον καμπόσο. Και το απάντησαν ήδη και εργάτες. Λέω, θέλω να πω, καταπιαστήκαμε από ένα ζήτημα πιο. Εντάξει, το κύριο ήταν να τιμήσουμε τη δολοφονία της συντρόφισσας με αυτόν τον τρόπο, αλλά έπρεπε να βρούμε και μια αιχμή. Ναι, για να συσπηρώσουμε τους εργάτες. Οι εργάτες μετά, αφού τα βάλανε με τα αφεντικό για το νερό και του λέγανε δεν φτάνει μόνο σκάμε εδώ από τη ζέστη, δουλεύουμε με, πώς να το πω, στην ηλεκτροκόλληση και δεν έχουμε ούτε ίσκιο, οι σκαλωσίες δεν είναι καλές και κινδυνεύουμε να πέσουμε, του βάλανε όλα τα ζητήματα που διεκδικούσαμε μετά. Και εμείς, ας πούμε, βγήκαμε μπροστά και άνοιξαμε το ζήτημα και με τη δολοφονία της εταιρείας μας στους εργάτες και απέναντι στον διευθυντή του ναυπηγείου. Έτσι τους το βάλαμε. Λέω, θέλω να πω καμιά φορά πως πρέπει να σκέφτεσαι και πως πρέπει να μετράς ορισμένα πράγματα. Κάθε τόπος δουλειάς πρέπει λοιπόν να δούμε τις συνθήκες, τους εργαζόμενους, τι είναι τα χούγια τους, να μπορούμε να τους μαθαίνουμε καλά, να ξέρουμε το αφεντικό τι ρόλο παίζει, πως σκέφτεται, από πού θα καταπιαστούμε για να τον μπελεκίσουμε. Επομένως δεν υπάρχει συντάγη σε αυτό. Δυνατότητες υπάρχουν. Χρειάζεται υπομονή και επιμονή. Χωρίς να τα παρατάμε. Και συλλογική δουλειά. Συλλογική δουλειά και με πολύ προσοχή, παίρνοντας υπόψη, θα το ξαναπώ, ότι καθένας μας όταν πάει σε ένα χώρο δουλειάς δεν πάει για να βγάλει μεροκάμα του. Θα βγάλει και μεροκάμα του. Αλλά δεν πάει γι' αυτό, εμείς έχουμε άλλη αποστολή. Εμείς έχουμε αποστολή να υπηρετήσουμε την εργατική τάξη και είναι το πρώτο μας καθήκον. Και αυτό πρέπει να κάνουμε. Δεν ξέρω αν θα το πω βοήθησα στο ερώτημα, αλλά δεν υπάρχει άλλος δρόμος, αυτός είναι.